Κυρίες και κύριοι, καλό απόγευμα και ευχαριστούμε που παρακολουθείτε τη σημερινή συζήτηση που διοργανώνεται στο φιλόξενο βήμα του Φόρουμ Δελφών και αφορά στο Εθνικό Σχέδιο για τις Μεταμοσχεύσεις. Ευχαριστούμε τους ομιλητές, τον Αναπληρωτή Υπουργό Υγείας κ. Βασίλη Κοντοζαμάνη, τον Πρόεδρο του Ιδρύματος Ωνάση κ. Αντώνη Παπαδημητρίου, που είχε την πρωτοβουλία αυτής της συνάντησης και συζήτησης, αλλά και της εκπόνησης του Εθνικού Σχεδίου για τις Μεταμοσχεύσεις από το LSE. Επίσης, τον Πρόεδρο του Εθνικού Οργανισμού Μεταμοσχεύσεων, καθηγητή Γιώργο Παπαθεοδωρίδη, καθώς και τον καθηγητή Ηλία Μόσαλο από το London School of Economics, τον βασικό υπεύθυνο για την εκπόνηση του Εθνικού Προγράμματος για τις Μεταμοσχεύσεις, σε στενή συνεργασία με τον καθηγητή του Imperial College, Βασίλη Παπαλόη, ο οποίος είναι και πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Εταιρείας Μεταμοσχεύσεων. Θα παρακαλέσω τον Αναπληρωτή Υπουργό Υγείας κ. Κοντοζαμάνη να απευθύνει ένα σύντομο χαιρετισμό. Κύριε Υπουργέ. Ευχαριστώ κύριε Μπολέτη. Καλησπέρα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση, το Φόρουμ των Δελφών και ιδιαίτερα το Ίδρυμα Ωνάση και τον Πρόεδρο, τον κύριο Παπαδημητρίου, προκειμένου να συμμετάσχω στο τραπέζι αυτό για να συζητήσουμε το θέμα των μεταμοσχεύσεων στη χώρα. Απλά να πω ότι για την κυβέρνηση οι μεταμοσχεύσεις αποτελούν ένα θέμα στον τομέα της υγείας μέγιστης προτεραιότητας. Άλλωστε και στον προεκλογικό μας λόγο είχαμε θέσει ως προτεραιότητα το θέμα των μεταμοσχεύσεων και πώς πρέπει να βελτιωθεί η κατάσταση στη χώρα μας. Θέλω να ευχαριστήσω όλους στο τραπέζι, πέραν του Προέδρου του Ιδρύματος, τον κύριο Παπαδημητρίου, τον Πρόεδρο του Εθνικού Οργανισμού Μεταμοσχεύσεων, τον κύριο Παπαλόη, τον κύριο Μόσιαλο, για την επικοδομητική συνεργασία που έχουμε στον τομέα αυτών και σε άλλους τομείς βέβαια. Έχουμε κάνει πράγματα αρκετά στον τομέα αυτών, παρά την πανδημία, θα αναφερθώ αργότερα και υπάρχουν πάρα πολλά περισσότερα να γίνουν και είμαι βέβαιος ότι σύντομα, που ελπίζω να ξεμπερδέψουμε, να αφήσουμε πίσω μας αυτή την περιπέτεια της πανδημίας, θα μπορέσουμε να τα υλοποιήσουμε. Ευχαριστώ πολύ κύριε Μπολέτη. Ευχαριστούμε κύριε Υπουργέ. Κυρίες και κύριοι, η μεταμοσχεύση συμπαγών οργάνων είναι από τους τομείς στους οποίους η χώρα μας διαχρονικά υστερεί σημαντικά. Είναι ίσως ο μόνος τομέας που δεν υπάρχει περιθώριο για διαπληκτισμούς για το ποιος ευθύνεται, μιας και η στέρηση είναι καθολική. Ο αριθμός των αποβιωσάντων δωρητών οργάνων στην Ελλάδα είναι το 1/4 του ευρωπαϊκού μέσου όρου. Ευθύνονται όλοι, ευθυνόμαστε όλοι. Ήρθε λοιπόν η ώρα για τη μεγάλη αλλαγή, για την αναγέννηση των μεταμοσχεύσεων στη χώρα μας, για να ξεφύγουμε από το βαλκανικό παρελθόν μας και να εξευρωπαϊστούμε. Τι σημαίνει όμως αυτό για τις μεταμοσχεύσεις? Να φτάσει η δωρεά οργάνων στον ευρωπαϊκό μέσο όρο 20 περίπου αποβιώσαντες δότες ανά εκατομμύριο πληθυσμού. Να είναι δυνατή η μεταμόσχευση όλων των οργάνων στη χώρα μας με αποτελέσματα συγκρίσιμα των διεθνών. Πώς μπορεί να επιτευχθεί αυτός ο στόχος? Χρειάζεται καταρχήν σχέδιο. Σχέδιο που να λαμβάνει υπόψη την αρνητική εμπειρία μας, τις διαχρονικές ελλείψεις μας και να βασίζεται στην πλούσια διεθνή εμπειρία. Το σχέδιο να είναι ολιστικό, να περιλαμβάνει όλες τις παραμέτρους της δωρεάς οργάνων και των μεταμοσχεύσεων, ακόμα δε να προβλέπεται η υλοποίησή του με όλα τα απαραίτητα γι' αυτό μέσα. Τέλος, σημαντικό είναι να είναι καθολικής αποδοχής, πολιτικής, κοινωνικής και επιστημονικής. Να είναι δηλαδή ένα πραγματικό εθνικό σχέδιο για τις μεταμοσχεύσεις. Αυτή την πρωτοβουλία ανέλαβε το Ίδρυμα Ωνάση, βλέποντας τις μεταμοσχεύσεις στο εμφανές κενό του συστήματος υγείας. Αυτό που στις αρχές της δεκαετίας του 90 υπήρχε στις καρδιοχειρουργικές επεμβάσεις στη χώρα μας. Μετά τη δημιουργία τότε του Ωνάσιου Καρδιοχειρουργικού Κέντρου και του μοναδικού προγράμματος μεταμόσχευσης καρδιάς της χώρας, που λειτουργεί εκεί από το 1997, αλλά και το πρόγραμμα των μεταμοσχεύσεων πνεύμονα, που με την υλική και όχι μόνο υποστήριξη του Ιδρύματος ξεκίνησε το 2020 στο Ωνάσιο Καρδιοχειρουργικό Κέντρο,
το Ίδρυμα Ωνάση προέβη στη μεγάλη χορηγία για τη δημιουργία του Ωνάσιου Εθνικού Μεταμοσχευτικού Κέντρου. Συγχρόνως όμως έχει προχωρήσει ήδη σε σειρά δράσεων για την πρόθεση της δωρεάς οργάνων και τη δημιουργία ενός σύγχρονου μεταμοσχευτικού προγράμματος στη χώρα μας. Όλα αυτά σε συνεργασία με τον Εθνικό Οργανισμό Μεταμοσχεύσεων, το Ωνάσιο Καρδιοχειρουργικό Κέντρο και οπωσδήποτε με την ενεργό συμμετοχή και συνδρομή του Υπουργείου Υγείας. Το Ωνάσιο Μεταμοσχευτικό Κέντρο δεν έρχεται να αντικαταστήσει τις άλλες μονάδες μεταμοσχεύσεων, αλλά να συνεργαστεί μαζί τους στα πλαίσια ενός δικτύου, το οποίο άρχισε ήδη να λειτουργεί με τα νοσοκομεία Αττικό και Λαϊκό. Το Ωνάσιο Μεταμοσχευτικό Κέντρο νομοθετήθηκε το 2018 με ομοφωνία όλων των πτερήγων της Βουλής και των οποίων την αποδοχή έχουν όλες οι μέχρι τώρα πρωτοβουλίες του Ιδρύματος Ωνάση για τις μεταμοσχεύσεις. Το Εθνικό Σχέδιο για τις Μεταμοσχεύσεις που θα συζητηθεί σήμερα είναι ο ακρογωνιαίος λίθος όλης αυτής της προσπάθειας. Συνθέτει όλες τις δράσεις, τις απαραίτητες για την αναγέννηση των μεταμοσχεύσεων στη χώρα μας. Χρησιμοποιεί τη διεθνή και ελληνική εμπειρία. Έχει τη σφραγίδα ενός από τα σημαντικότερα ακαδημαϊκά ιδρύματα διεθνώς, του London School of Economics, και την ευθύνη του έχουν δύο σημαντικοί Έλληνες που σταδιοδρομούν στο Ηνωμένο Βασίλειο με διεθνή προβολή, οι καθηγητές Ηλίας Μόσιαλος και Βασίλης Παπαλόης. Έχει την καθολική αποδοχή. Είναι πραγματικά εθνικό. Αυτή τη φορά δεν υπάρχει κανένας λόγος, καμία δικαιολογία, οφείλουμε να πετύχουμε. Με αυτά τα εισαγωγικά σχετικά με το τι πρόκειται να επακολουθήσει από πλευράς εισηγήσεων, θα ήθελα να παρακαλέσω να πάρει το λόγο ο κύριος Παπαδημητρίου, ο πρόεδρος του Ωνασίου Ιδρύματος, για να μπορέσουμε έτσι να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή, πώς αυτή η δημιουργία ξεκίνησε, πώς δρομολογήθηκε και μιας και όπως προείπα, από εκεί και από τον κύριο Παπαδημητρίου πιο ειδικά, ξεκίνησε αυτή η προσπάθεια. Κύριε Παπαδημητρίου, σας παρακαλώ να μας πείτε λίγα λόγια για την εθνική πρωτοβουλία που έχει αναλάβει υπό την κεντρική σας ευθύνη το Ίδρυμα Ωνάση για τις μεταμοσχεύσεις και το πλαίσιο αυτής της πρωτοβουλίας, το οποίο εντάσσεται και το εθνικό σχέδιο το οποίο προτείνατε στο LSE. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Πολέτη, κύριε Υπουργέ, κύριε Πρόεδρε του ΕΟΜ, κύριοι καθηγητές. Χαίρομαι ιδιαίτερα που συμμετέχω σε αυτό το πάνελ έτσι, με τόσο εκλεκτές παρουσίες, και θα ήθελα να ξεκινήσω με τη μικρή ιστορία, γιατί η μικρή ιστορία πολλές φορές μας δίνει και τη μεγάλη ιστορία. Η μικρή ιστορία είναι ότι κάθε φορά που αλλάζει ο Υπουργός Υγείας, άλλαζε ο Υπουργός Υγείας, διαχρονικά. Δηλαδή, εγώ είμαι πρόεδρος τώρα 15 χρόνια και έχω και μια εμπειρία πιο πριν, γιατί συμμετείχα σε αυτά τα πράγματα. Ο κάθε Υπουργός Υγείας με έπαιρνε τηλέφωνο, μου λέγε: «Άλλα με δεις». Πήγαινα και λέει: «Τι θα κάνετε με την επέκταση του νοσοκομείου?» Και έλεγα εγώ: «Ξέρετε, υπάρχουν κάποιες προϋποθέσεις για αυτό το πράγμα». Τώρα, ευτυχώς, με την προηγούμενη κυβέρνηση, μπορεί πολλά κανείς να πει αυτό το πράγμα, αλλά εγώ θα πω ένα καλό. Η προηγούμενη κυβέρνηση σου είπε: «Παιδιά, ξέρετε, δεν την κάνουμε την επέκταση. Υπάρχουν όμως προϋποθέσεις. Είναι θεσμικές, θα πρέπει να διορθωθούν κάποια θεσμικά προβλήματα που είχε το Ωνάσιο. Είναι οικονομικές, διότι το Ωνάσιο είχε ένα μεγάλο οικονομικό πρόβλημα και θα έπρεπε και αυτό να διορθωθεί. Απαιτείται διακομματική συνένεση και απαιτείται να βρούμε και τον ρόλο που θα έχει το καινούργιο νοσοκομείο, γιατί, όπως πολύ σωστά επεσήμανε ο κ. Μπολέτης, ο νυν πρόεδρος του νοσοκομείου, το νοσοκομείο, το Ωνάσιο, το 1990 ήταν πρωτοπορία, κάλυψε ένα τεράστιο κενό το οποίο υπήρχε στη χώρα μας στο πεδίο των καρδιοχειρουργικών επεμβάσεων, ειδικά στις επεμβάσεις ανοιχτής καρδιάς. Αυτό πλέον έχει ξεπεραστεί. Οι επεμβάσεις ανοιχτής καρδιάς κάνουν όλα τα δημόσια και ιδιωτικά νοσοκομεία
Και επιπλέον οι επεμβάσεις ανοιχτής καρδιάς έχουν αλλάξει πλέον και δεν γίνονται. Γίνεται μη επεμβατική καρδιολογία. Και αυτό γίνεται επίσης και από πάρα πολλά άλλα νοσοκομεία. Αυτό λοιπόν πρέπει να το αναγνωρίσουμε και να καταλάβουμε ότι το Ωνάσιο από ένα σημείο και πέρα έπαψε να έχει τον ρόλο της πρωτοπορίας που είχε τότε. Και τότε, συζητώντας κυρίως μεταξύ μας στο Ίδρυμα, είδαμε ότι υπάρχει ένα κενό. Ποιο είναι το κενό? Αυτό είναι οι μεταμοσχεύσεις και ειδικά οι μεταμοσχεύσεις συμπαγών οργάνων. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν αντιλαμβανόμαστε ότι γίνονται μεταμοσχεύσεις συμπαγών οργάνων και από άλλα νοσοκομεία γινόντουσαν και θα γίνονται και στο μέλλον. Ειδικά υπάρχουν κλινικές όπως το Λαϊκό, Κωτικό και άλλα που κάνουν μεταμοσχεύσεις νεφρών, πνευμόνων, ακόμα και καρδιάς. Άλλες λιγότερο επιτυχημένες, άλλες πάρα πολύ επιτυχημένες γίνονται. Έλειπε όμως ένα εξειδικευμένο νοσοκομείο που να εξειδικευθεί και να εντοπίσει την έρευνά του, την προσπάθειά του σε αυτόν τον τομέα. Αυτό ήταν το ζητούμενο. Άρα βρήκαμε ένα ρόλο. Από εκεί και πέρα όμως συνειδητοποίησα, και είναι κάτι το οποίο το λέω έτσι εν τη ρήμη του λόγου, το έχω πει αρκετές φορές, ότι θα κάναμε ένα διαστημόπλιο. Αυτό το διαστημόπλιο έπρεπε να έχει αστροναύτες για να το διοικούν και να το οδηγούν. Και θα επανέλθω στους αστροναύτες σε λίγο. Όμως η έρευνα του διαστήματος είναι κάτι το οποίο δεν έχει άμεσα ωφέλη πάρα πολλές φορές. Έχει κατηγορηθεί για αυτό το πράγμα, ότι το να πάμε ο άνθρωπος στη Σελήνη δεν έχει τόσο μεγάλη σημασία. Τι έχει όμως τεράστια σημασία? Έχει τεράστια σημασία ότι η έρευνα, η επιστημονική έρευνα, η ακαδημαϊκή έρευνα, η προσπάθεια όλη αυτή οδήγησε σε πάρα πολλά άλλα πράγματα, τα οποία οδήγησαν την επιστήμη μπροστά. Το ίδιο και στη ιατρική επιστήμη. Το δεύτερο λοιπόν που θέλουμε να κάνουμε στο Ωνάσιο είναι να κάνουμε το πρώτο smart, fully digital hospital στην Ελλάδα, ένα από τα πρώτα στον κόσμο. Και είναι και αυτό βέβαια θα βοηθήσει τις μεταμοσχεύσεις, στηρίζεται πάνω στις μεταμοσχεύσεις, όμως ακολουθεί και όλος ο υπόλοιπος πληθυσμός, ο οποίος δεν έχει ανάγκη μεταμοσχεύσεις, αλλά δεν σημαίνει ότι δεν έχει σοβαρά προβλήματα υγείας. Αυτές λοιπόν τις προϋποθέσεις τις δέχθηκε η τότε κυβέρνηση και πήγα και στον τότε αρχηγό της αντιπολίτευσης και νυν πρωθυπουργό, τον κύριο Μητσοτάκη, και συζήτησα το θέμα μαζί του. Και μου είπε, αυτό είναι πρόγραμμα της Νέας Δημοκρατίας, να το κάνετε οπωσδήποτε. Θα βρείτε τη συμπαράστασή μας ολόθερμη. Πράγμα το οποίο και πράγματι έγινε. Εννοείται ότι μίλησα και με τα βασικά κόμματα της Ελλάσσονος Αντιπολιτεύσεως, τα οποία και αυτά εννοείται ότι συμφώνησαν. Γι' αυτό και όπως αναφέρθηκε προηγούμενα, το νομοσχέδιο για την δωρεά του Ιδρύματος Ωνάσιου, για τη δημιουργία του Ωνάσιου Μεταμοσχευτικού Κέντρου, πέρασε με αυξημένη πλειοψηφία από τη Βουλή. Όμως δεν αρκούν οι υποδομές. Δεν αρκεί να έχουμε ένα πολύ καλό νοσοκομείο, δεν αρκεί να εγκαταστήσουμε τα τελειότερα ψηφιακά μηχανήματα, να εγκαταστήσουμε τα τελειότερα software και hardware και όλα τα σχετικά για να έχουμε το καλύτερο νοσοκομείο. Χρειαζόμαστε και άλλα πράγματα. Το πρώτο που χρειαζόμαστε, εννοείται, κύριε Υπουργέ, και το έχετε στηρίξει ενθέρμως, είναι το εθνικό μεταμοσχευτικό πλαίσιο, για το οποίο θα μας μιλήσουν ο κύριος Μόσιαλος και αν μπορέσει και ο κύριος Παπαλόης. Είναι οι πρωτεργάτες αυτού του κέντρου. Εμείς εκεί είμαστε απλοί χρηματοδότες του προγράμματος αυτού. Θα υποβληθεί κάποια στιγμή, θα σας μιλήσουν και ήδη, θα υποβληθεί και πιστεύω ότι θα τύχει και αυτό να έχει την διακομματική συνένεση που ελπίζουμε. Χρειάζονται και παρακάτω άλλα πράγματα. Χρειάζεται ανθρώπινο δυναμικό. Και ξεκινάμε λοιπόν από τι ανάγκες έχει η χώρα. Έχει ανάγκη από συντονιστές μεταμοσχεύσεων. Γι' αυτό και προτείναμε στο Υπουργείο σας, κύριε Υπουργέ, και το έχετε δεχτεί, να χρηματοδοτήσουμε την δημιουργία 7 θέσεων συντονιστών μεταμοσχεύσεων στα μεγαλύτερα νοσοκομεία της χώρας. Γιατρών ειδικευμένους μεταμοσχεύσεις, οι οποίοι θα συνδράμουν το νοσοκομείο να επιτύχει το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα όσον αφορά τους δότες και όσον αφορά τις μεταμοσχεύσεις. Δεύτερο, να φέρουμε τεχνογνωσία απ' έξω εκεί που μας λείπει. Γι' αυτό και έχουμε κάνει ένα πρόγραμμα 5 ετές υποτροφιών, που δεν απευθύνεται μόνο στους γιατρούς του Ωνασίου, το τονίζω αυτό, απευθύνεται σε όλους τους γιατρούς
όλων των νοσοκομείων, εφόσον εννοείται έχουν τα απαραίτητα προσόντα και τα απαραίτητα εχέγγυα. Αυτούς λοιπόν τους γιατρούς τους στέλνουμε έξω, αποκτούν την τεχνογνωσία που χρειάζεται και επανέρχονται. Ήδη το πρόγραμμα μεταμοσχεύσεων πνευμόνων στηρίζεται σε 2 τέτοιους πολύ σημαντικούς και πολύ σοβαρούς γιατρούς, οι οποίοι πήγαν στη Βιέννη, στον κύριο Κλεπέτκο, στην καλύτερη, από ό,τι μου λένε όλοι, κλινική μεταμοσχεύσεων πνευμόνων, και ξεκινήσαμε ήδη, όπως ξέρετε κύριε Παπαθεοδωρίδη, ξεκινήσαμε το πρόγραμμα των μεταμοσχεύσεων πνευμόνων. Τέλος, για να κλείσω με αυτό το θέμα του ανθρώπινου δυναμικού, με τους αστροναύτες που λέγαμε, η προσπάθειά μας και η έντασή μας είναι να επιτύχουμε να έχουμε στο νοσοκομείο τους καλύτερους δυνατούς γιατρούς, και εδώ θα πρέπει και δημόσια να εκφράσω τις ευχαριστίες μας και τις φιλοφρονήσεις μας προς τον κύριο Πολέτη, ο οποίος με μεγάλη αυτοθυσία, πρέπει να πω, και προσωπικό κόπο έχει πετύχει να έχουμε πραγματικά τους καλύτερους γιατρούς στο νοσοκομείο. Είμαστε τυχεροί εντός εισαγωγικών, γιατί στα 20 χρόνια που πέρασαν είχαμε εξαιρετικούς γιατρούς στο νοσοκομείο. Πραγματικά τους καλύτερους. Αυτοί όμως τώρα σιγά σιγά τους παίρνει το όριο ηλικίας και αποχωρούν. Δεν αποχωρούν εντελώς, αλλημένουν λιγότερο, αλλά περισσότερο πάντως είναι στην οδόν της εξόδου. Χρειαζόμαστε νέο αίμα. Αυτό το νέο αίμα ο κ. Μπολέτης με την ομάδα του κατάφερε και το έφερε στο νοσοκομείο, ούτως ώστε να έχουμε όχι μόνο τις τελειότερες υποδομές, όχι μόνο ένα άριστο smart hospital, αλλά και smart doctors οι οποίοι το επανδρώνουν. Κλείνοντας, και θέλω να πω κάτι εδώ που έχει και αυτό τη σημασία του. Το όραμά μας είναι να δημιουργήσουμε μια συμμαχία ζωής, στο πλαίσιο της οποίας κανείς δεν περισσεύει. Και σε αυτή τη συμμαχία ζωής είναι απαραίτητη η ευαισθητοποίηση της κοινωνίας συνολικά. Η καλλιέργεια της εμπιστοσύνης προς το Εθνικό Σύστημα Υγείας και η άρση ενός αδικαιολόγητου φόβου που βασίζεται σε φήμες και ανυπόστατα σενάρια. Πάνω απ' όλα προέχει η ένταξη στα συστήματα της παιδείας μας, της ιδέας του τι σημαίνει πολίτης και πώς αυτό συνδέεται με τη μεταμόσχευση μέσω της δωρεάς οργάνων. Η συνειδητοποίηση δηλαδή ότι είμαστε πρόσωπα που οφείλουμε να λειτουργούμε ως μέλη μίας κοινωνίας, στην οποία ο ένας μπορεί να είναι εκεί για τον άλλον. Ψάχνουμε τρόπο να είμαστε σημαντικοί, ψάχνουμε τρόπο να είμαστε χρήσιμοι, θα θέλαμε να είμαστε ήρωες. Η δωρεά οργάνων είναι ένας άξιος δρόμος για να αποδώσουμε στη ζωή την αξία που της πρέπει. Μεταμόσχευση γνώσης και μεταμόσχευση ζωής. Είμαστε σε καλό δρόμο και όπως μαρτυρεί και το σημερινό πάνελ, αλλά και μέχρι τώρα ιστορία, έχουμε πολύ καλούς συμμάχους. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ κύριε Παπαδημητρίου. Προσωπικά σε ευχαριστώ πολύ για τα καλά σας λόγια. Είναι αλήθεια. Ακόμα περισσότερο, και είναι αποτέλεσμα μιας κοινής μας φιλοσοφίας που όταν είχαμε πρωτοξεκινήσει τη συνεργασία μας οικοδόμησε μια εμπιστοσύνη στις κουβέντες και ήρθε και αυτή στην πράξη. Και ξεκινάει από το ότι δεν φτάνουν οι υποδομές και τα υλικά μέσα αν απουσιάζει ο ανθρώπινος παράγοντας. Επομένως, για να φέρουμε το καλό αποτέλεσμα, προχωράμε παράλληλα και στα δύο. Να ακούσουμε τώρα τον κύριο Παπαθεοδωρίδη, πρόεδρο του Εθνικού Οργανισμού Μεταμοσχεύσεων, εκεί που χτυπάει η καρδιά όλου του συστήματος των μεταμοσχεύσεων και εκεί που με τις αλλαγές οι οποίες πρόκειται να γίνουν με το Εθνικό Σχέδιο περιμένουμε πολλά. Να τον παρακαλέσουμε να τον ακούσουμε ποια είναι η γνώμη του, τι κενά θα έρθει να καλύψει το Εθνικό Σχέδιο και ποιο είναι το νέο περιβάλλον το οποίο θα διαμορφωθεί και ο ρόλος του Εθνικού Οργανισμού μέσα σε αυτό. Κύριε Παπαθεοδωρίδη. Ευχαριστώ πολύ κύριε Πρόεδρε, κύριε Υπουργέ, κύριε Πρόεδρε του Ιδρύματος Ωνάση, κύριε Μόσχιαλε, κυρίες και κύριοι. Πρώτα απ' όλα, εκ μέρους όλων των ανθρώπων του οργανισμού, θα ήθελα να σας διαβεβαιώσω ότι είναι πολύ μεγάλη ικανοποίηση και προσμονή για αυτό που σηματοδοτεί η σημερινή εκδήλωση,
μιας και το Εθνικό Σχέδιο Μεταμοσχεύσεων που σύντομα αναμένουμε να δημοσιοποιηθεί, θα δώσει σημαντική όθηση, νέα πνοή στον χώρο των μεταμοσχεύσεων των συμπαγών οργάνων. Γι' αυτό θέλω να ξεκινήσω ευχαριστώντας το Ίδρυμα Ωνάση και τον κύριο εκπρόσωπό του, τον κύριο Παπαδημητρίου, για την πρωτοβουλία, την υποστήριξη και βεβαίως την ομάδα των ειδικών, τη διεθνή ομάδα που με επικεφαλής τον κύριο Μόσχιαλο, τον κύριο Παπαλόη, κατόρθωσαν στη δύσκολη αυτή περίοδο, την πρωτόγνωρη περίοδο της πανδημίας του κορονοϊού, να φέρουν εις πέρας ένα τόσο πολύπλοκο έργο. Πιστεύω ότι είμαστε σε μια καλή συγκυρία. Θεωρώ δεδομένο ότι στο σχέδιο θα αναφέρεται ότι χρειάζεται ανάπτυξη του Εθνικού Οργανισμού Μεταμοσχεύσεων και ποιοτική και ποσοτική. Δεν μπορεί να αναπτυχθούν οι μεταμοσχεύσεις χωρίς αυτό. Αλλά να πω αυτό, δεν θα το σχολιάσω περαιτέρω, γιατί θεωρώ ότι είναι η ευκολότερη παράμετρος από αυτές που πρέπει να επιτευχθούν, ώστε να φτάσουμε στο βασικό απότερο στόχο που έχει και το σχέδιο, που έχει και το Ίδρυμα Ωνάση, που έχει ο ΕΟΜ, το Υπουργείο, όλος ο χώρος, που είναι βεβαίως να πετύχουμε επαρκή, με ισότιμο και αποδοτικό τρόπο κάλυψη των μεταμοσχευτικών αναγκών της χώρας μας. Αυτό είναι το ζητούμενο λοιπόν και πρέπει να δούμε πώς θα το πετύχουμε. Νομίζω ότι είμαστε σε μια καλή συγκυρία, διότι πέρα από το Εθνικό Σχέδιο Μεταμοσχεύσεων, αυτή την περίοδο ο ΕΟΜ υλοποιεί και έχει πλέον τα πρώτα παραδοτέα ενός πολύπλοκου, απαιτητικού προγράμματος ΕΣΠΑ, το οποίο θα συμπληρώσει και το Εθνικό Σχέδιο Μεταμοσχεύσεων, θα ανανεώσει ή θα συμπληρώσει κενά θεσμικά στον χώρο των μεταμοσχεύσεων, θα αναπτύξει και θα προσπαθήσει να εφαρμόσει ένα εθνικό σύστημα ποιότητας και ασφάλειας. Αλλά πέρα από το εθνικό σχέδιο, πέρα από τα παραδοτέα του ΕΣΠΑ, πιστεύω ότι το βάρος τελικώς θα πέσει στο Υπουργείο. Κύριε Υπουργέ, θα χρειαστεί ένα κάποιο τύπου επιχειρησιακό σχέδιο, με βάση το οποίο θα υπάρξουν οι λεπτομέρειες και κυρίως η προτεραιοποίηση των δράσεων που είναι προς υλοποίηση και η παρακολούθηση της έγκαιρης υλοποίησης. Είμαστε καλοί στην Ελλάδα, δυστυχώς το έχουμε αποδείξει, να φτιάχνουμε σχέδια, αλλά όχι τόσο αποτελεσματικοί στο να τα εφαρμόζουμε στην πράξη. Πιστεύω ότι αυτή τη φορά να πετύχουμε. Τώρα, θα ήθελα τώρα να αναφερθώ επιγραμματικά στους βασικούς στόχους που πιστεύω ότι πρέπει να υπάρχουν στο εθνικό σχέδιο και είμαι σίγουρος ότι υπάρχουν και οι οποίοι είναι και το ζητούμενο για να αναπτύξουμε το χώρο. Το πρώτο και βασικό, είναι αδιαπραγμάτευτο, είναι να πετύχουμε ισόρροπη και σταδιακή ανάπτυξη της προσφοράς οργάνων με παράλληλα συνολική αύξηση της δυναμικότητας του τομέα της μεταμόσχευσης των συμπαγών οργάνων. Η αύξηση της προσφοράς βεβαίως προφανώς θα έρθει σε μεγάλο βαθμό από την αύξηση των δωρεών και των δωρητών, αλλά μπορεί και πρέπει να το δούμε να έρθει και από τον περιορισμό των απολειών των δυνητικών δοτών, αλλά και από τον περιορισμό ακόμα των απολειών οργάνων υπαρχόντων δοτών, ίσως σε λιγότερο βαθμό και από μεγιστοποίηση της εξωτερικής προσφοράς οργάνων μέσω διεθνών συνεργασιών. Είμαι σίγουρος ότι αυτή την κατεύθυνση, αυτούς τους στόχους και το πώς μπορεί να υλοποιηθούν, θα τους καλύπτει διεξοδικά το Εθνικό Σχέδιο Μεταμοσχεύσεων. Παράλληλα, πρέπει να δούμε ισότιμη ανάπτυξη της δυναμικότητας του τομέα της μεταμόσχευσης συμπαγών οργάνων. Αυτό ξεκινά από μια προοπτική εκτίμηση των αναγκών με παράλληλη αύξηση των μεταμοσχεύσεων σε υποδομές και ανθρώπινο δυναμικό αναπρόγραμμα. Περιλαμβάνει το σχεδιασμό της υλοποίησης της κάλυψης των αναγκών, την ολοκλήρωση της ανάπτυξης των μεταμοσχευτικών προγραμμάτων και βεβαίως πρέπει παράλληλα να έχουμε ενίσχυση σε υλικούς, τεχνολογικούς και ανθρώπινους πόρους των φορέων μεταμοσχευτικής δραστηριότητας και των φορέων υποστήριξης και περαιτέρω συνεχιζόμενη εκπαίδευση του ανθρώπινου δυναμικού. Ένα μέρος αυτής της ανάπτυξης λογικά θα καλύψει το νέο Ωνάσιο Μεταμοσχευτικό Κέντρο, αλλά και άλλοι τρόποι θεωρώ δεδομένο ότι θα περιγράφονται στο Εθνικό Σχέδιο Μεταμοσχεύσεων και σε διάφορα παραδοτέα του ΕΣΠΑ, του ΕΟΜ, αυτό το γνωρίζω. Θα μπορούσαμε να συζητήσουμε και περιορισμό της ζήτησης, δηλαδή πρόληψη, να μην φτάνει κανείς στη μεταμόσχευση, αλλά αυτό είναι ένα πεδίο που δεν θα το θίξω, δεν αφορά τη σημερινή συζήτηση. Το δεύτερος μεγάλος στόχος είναι να πετύχουμε την οργανωτική και λειτουργική αναβάθμιση των προγραμμάτων μεταμόσχευσης των συμπαγών οργάνων, να φτάσουμε δηλαδή ευρωπαϊκά επίπεδα. Είμαστε σε μερικά προγράμματα σε καλό δρόμο, αλλά σε άλλα προγράμματα όχι τόσο και χρειαζόμαστε βελτίωση. Αυτό θα μπορεί να επιτευχθεί μέσα από την ανανέωση και ολοκλήρωση και κωδικοποίηση του θεσμικού πλαισίου, παράλληλα με την αναδιοργάνωση και ενίσχυση σε ανθρώπινο δυναμικό του ΕΟΜ. Και αυτά θα υπάρχουν κατευθύνσεις και στο Εθνικό Σχέδιο, πιστεύω. Σίγουρα υπάρχουν και σε παραδοτέα του ΕΣΠΑ του ΕΟΜ. Και παράλληλα
θα πρέπει να θεσμοθετήσουμε τις διαδικασίες για την ανάπτυξη και εφαρμογή αυτού που θεωρούμε πολύ βασικό, του Εθνικού Συστήματος Ποιότητας και Ασφάλειας στις Μεταμοσχεύσεις και τη σταδιακή διοχέτευση των νέων αναβαθμισμένων λειτουργικών απαιτήσεων στην καθημερινή παροχή υπηρεσιών μέσω ενός αναπτυσσόμενου συστήματος αδειοδότησης, ελέγχου και αξιολόγησης των φορέων. Σίγουρα αυτά περιλαμβάνονται στα παραδοτέα του ΕΣΠΑ του ΕΟΜ. Ένα τρίτο πεδίο και ένας τρίτος στόχος που πρέπει να δούμε και να το έχουμε υπόψη μας και αφορά σε μεγάλο βαθμό την πολιτεία είναι ότι πρέπει κάποια στιγμή να σχεδιάσουμε και σταδιακά να εφαρμόσουμε ένα ολοκληρωμένο σύστημα χρηματοδότησης, τιμολόγησης και αποζημίωσης στον τομέα των μεταμοσχεύσεων. Αυτό πρέπει να ξεκινά από το σύνολο των ιατρικών και λοιπών υπηρεσιών που καταναλώνονται σε όλα τα στάδια της διαδικασίας από τη δωρεά ως τη μεταμόσχευση. Θα πρέπει να περιλαμβάνει άμεση κάλυψη κάποιων φύσεων δαπανών μέσω διαχειριστικού συντονισμού των πρωτογενών πηγών χρηματοδότησης από τον ΕΟΜ. Δεν θέλω να αναφέρω παραδείγματα, αλλά τα βιώνουμε καθημερινά. Και επίσης να περιλαμβάνει αναπτυξιακά προσανατολισμένες τιμολογήσεις υπηρεσιών με ενσωματωμένα κίνητρα για τους φορείς της μεταμοσχευτικής δραστηριότητας και τους υποστηρικτικούς φορείς και πολύ σημαντικό, τη δεσμευτική κατεύθυνση των εσόδων προς τη λειτουργία και ανάπτυξη των μονάδων και των φορέων που συμμετέχουν στη μεταμοσχευτική δραστηριότητα. Σίγουρα κάποια από αυτά, η κάλυψη αυτών των σχεδίων θα υπάρχουν σε ΕΣΠΑ και αυτή τη στιγμή ο ΕΟΜ έχει οργανώσει επιτροπές που δουλεύουν για να δώσουν εισηγήσεις προς αυτή την κατεύθυνση. Είναι πολλά λοιπόν αυτά που πρέπει να βελτιωθούν στον χώρο των μεταμοσχεύσεων και κάθε κίνηση, κάθε αλλαγή που θα επιχειρήσουμε να κάνουμε θέλει μεγάλη οργάνωση, λεπτομερή σχεδιασμό, αφού αν δεν είναι επιτυχής μπορεί τελικά να μην έχει απλώς ουδέτερο αλλά και αρνητικό αποτέλεσμα. Είναι ένας πολύ ευαίσθητος χώρος. Θυμίζω ότι υπήρχε ένα σλόγγαν μιας παλιάς πολύ επιτυχημένης διαφήμισης που έλεγε «Δεν θέλει κόπο, θέλει τρόπο». Εδώ η βελτίωση του χώρου των μεταμοσχεύσεων θέλει και κόπο και τρόπο, φοβάμαι, αλλά νομίζω ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε. Θέλω λοιπόν να ολοκληρώσω αισιόδοξα, αφού πιστεύω ότι είμαστε σε μια ευτυχή συγκυρία, βελτιώνουμε πλέον με εκθετικό βαθμό και πολύπλευρα την οργάνωση του χώρου. Θα ξέρουμε στο πολύ άμεσο μέλλον, σε μεγάλη λεπτομέρεια τι πρέπει να κάνουμε και θα αναμένει, κυρίως κύριε Υπουργέ, απευθύνομαι σε εσάς, το πώς θα υλοποιήσουμε αυτά που πρέπει να κάνουμε. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε κύριε Παπαθεοδωρίδη. Να προχωρήσουμε στο βασικό συντελεστή από κοινού με τον Βασίλη Παπαλόη, τον Ηλία Μόσιαλο, του Εθνικού Σχεδίου για τις Μεταμοσχεύσεις. Είμαι βέβαιος ότι πολύ σύντομα θα έχουμε την ευκαιρία να ακούσουμε πολύ περισσότερα όταν το σχέδιο θα παραδοθεί στον Πρωθυπουργό και θα δημοσιοποιηθεί και θα συζητηθεί, αλλά να ακούσουμε τις βασικές γραμμές και τις βασικές επιλογές από τις οποίες περιμένουμε να έχουμε τα αποτελέσματα που όλοι προσδοκούμε. Κύριε Μόσιαλε, σας ακούμε. Ναι, καταρχήν να σας ευχαριστήσω που με καλέσατε να συμμετάσχω στη συζήτησή σας σήμερα. Να ευχαριστήσω και τον Υπουργό για την παρουσία του και τον κύριο Παπαδημητρίου που μας ανέθεσε την μελέτη αυτή, αλλά και τον κύριο Παπαθεοδωρίδη για την σημαντική συνεργασία την οποία είχαμε και με τον κύριο Πολέτη επίσης και τη σημαντική του συμβολή στην επεξεργασία των δεδομένων που κάναμε, αλλά και τη διαμόρφωση των προτάσεων που παρουσιάζουμε. Να τονίσω εδώ ότι η μελέτη έχει ολοκληρωθεί. Έχει κατατεθεί στο Ίδρυμα και στον κύριο Παπαδημητρίου. Έχει παρουσιαστεί μέχρι στιγμής στην κυβέρνηση και στους Υπουργούς Υγείας, τον κύριο Κικίλια, τον κύριο Κοντοζαμάνη και την κυρία Ράπτη, αλλά και στον Πρωθυπουργό και το Επιτελείο, τον κύριο Γεραπετρίτη και τον κύριο Λιβάνιο. Καθώς επίσης και στα κόμματα της αντιπολίτευσης, τον πρώην Υπουργό Υγείας, επί διακυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, τον κύριο Ξανθό, στο Κίνημα Αλλαγής, σε Επιτροπή του Κινήματος Αλλαγής, με την παρουσία της κυρίας Γεννηματάτης, Προέδρου του Κινήματος Αλλαγής, σε Επιτροπή του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος, υπό τον κύριο Λαμπρούλη, τον βουλευτή Λάρισσας του Κομμουνιστικού Κόμματος, και στο Κόμμα της Ελληνικής Λύσης, τον πρόεδρό του, τον κύριο Βελόπουλο. Αναμένουμε απάντηση από το κόμμα του ΜΕΡΑ25. Παράλληλα, η μελέτη παρουσιάστηκε σε πάνω από 40 φορείς ασθενών, αλλά και εργαζομένων, αλλά και όλα τα μετασχετικά κέντρα της χώρας είχαν συμμετοχή. Αυτό το οποίο προσωπικά εμένα μου έκανε εντύπωση, αλλά φαντάζομαι και όλους τους συμμετέχοντες της ομάδας επεξεργασίας των δεδομένων,
ήταν οι αντιδράσεις του συνόλου σχεδόν, θα έλεγα, με όσους μιλήσαμε. Όταν παρουσιάσαμε κάποια βασικά δεδομένα για το τι ισχύει με τις μεταμοσχεύσεις ή το τι ισχύει στη χώρα μας. Θα ξεκινήσουμε ένα απλό δεδομένο και ίσως θα πρέπει να το λέμε πάρα πολύ συχνά και στους πολίτες. Ίσως θα πρέπει να περάσει και με επικοινωνιακά μηνύματα. Ξεκινήσαμε με το προσδόκιμο ζωής. Ας πάρουμε μια Ελληνίδα συμπατριώτησά μας, που είναι 55 χρόνων. Έχει άλλα 26 χρόνια προσδόκιμου ζωής, κατά μέσο όρο προφανώς. Δηλαδή, κάποιες Ελληνίδες 55 ετών θα ζήσουν παραπάνω από 26 χρόνια, άλλες θα ζήσουν λιγότερο από 26 χρόνια, αλλά κατά μέσο όρο θα είναι 26 χρόνια. Μία Ελληνίδα 55 ετών, που είναι στην αιμοκάθαρση, έχει προσδόκιμο ζωής μπροστά της 4 χρόνια κατά μέσο όρο. Εδώ καταλαβαίνουμε την τεράστια απώλεια που υπάρχει. Από τα 26 πέφτουμε στα 4. 22 χρόνια απώλεια ζωής. Με τις μεταμοσχεύσεις νεφρού, αναφέρομαι σε μεταμόσχευση νεφρού εδώ, τα 4 χρόνια γίνονται 15. Κερδίζουμε άλλα 11 χρόνια. Και αυτό θέλουμε να επιδιώξουμε με την βελτίωση των μεταμοσχεύσεων στην Ελλάδα. Να ζήσουν περισσότερο οι Έλληνες πολίτες που πάσουν από νεφρική ανεπάρκεια, αλλά προφανώς και όλοι οι άλλοι Έλληνες συμπατριώτες μας που έχουν πρόβλημα με άλλα όργανα και θα χρειαστούν μεταμόσχευση, να κερδίσουν πολλά χρόνια ζωής. Και πάλι όμως και με τη μεταμόσχευση δεν θα πετύχουμε το προσδόκιμο ζωής, το οποίο θα έχει ένας άνθρωπος συμπατριώτης μας 55 ετών, τα 26 χρόνια μπροστά δηλαδή, κατά μέσο όρο, που δεν έχει πρόβλημα νεφρικής ανεπάρκειας. Και αναφέρθηκε ο κύριος Παπαθεδωρίδης στο θέμα της ζήτησης. Δεν είναι μόνο θέμα προσφοράς. Είναι και θέμα ζήτησης. Δηλαδή, δεν θα λυθεί το πρόβλημα των μεταμοσχεύσεων στη χώρα με το να αυξήσουμε μόνο την προσφορά. Η προσφορά θα αυξηθεί πάρα πολύ σημαντικά με την γενναία δωρεά του Ιδρύματος Ωνάση, αλλά και τις επεκτάσεις που ελπίζουμε ότι θα κάνει η πολιτεία στα υπόλοιπα μεταμοσχευτικά κέντρα, και σε επίπεδο Αθήνας, αλλά και στη Θεσσαλονίκη, αλλά και στα Γιάννενα και στην Πάτρα. Δηλαδή, οι ενισχύσεις δεν θα είναι μόνο με το νέο Εθνικό Μεταμοσχευτικό Κέντρο, θα είναι μέσα στα πλαίσια ενός εθνικού προγράμματος για τη δωρεά οργάνων και τις μεταμοσχεύσεις. Επομένως, γιατί αναφέρομαι κυρίως στο θέμα της ζήτησης αυτή τη στιγμή? Γιατί η επίπτωση της νεφρικής ανεπάρκειας, και μένω εκεί γιατί εκεί είναι ο μεγάλος όγκος των μεταμοσχεύσεων, είναι διπλάσια στη χώρα μας σε σύγκριση με το μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Από εκεί και πέρα έχουμε 40% περισσότερους συμπατριώτες μας στην αιμοκάθαρση σε σύγκριση με το μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εδώ δεν χρειάζεται να ξέρει κανείς πολύ έτσι περίπλοκα μαθηματικά για να βγάλει ένα συμπέρασμα ότι η ποιότητα της φροντίδας που υπάρχει συνολικότερα χρειάζεται να αναβαθμιστεί και σε επίπεδο αιμοκάθαρσης. Όταν έχεις διπλάσια επίπτωση, αλλά 40% περισσότερο σε κάθε στιγμή στις μονάδες αιμοκάθαρσης, αυτό συμβαίνει είτε γιατί κάνεις πάρα πολλές μεταμοσχεύσεις και έχεις λιγότερους επομένως από ό,τι θα έπρεπε στις μονάδες αιμοκάθαρσης, αλλά εμείς δεν κάνουμε περισσότερες μεταμοσχεύσεις. Κάνουμε 100% λιγότερες από ό,τι θα έπρεπε. Μάλλον, συγγνώμη, 75% λιγότερες από ό,τι θα έπρεπε. Ενώ θα πρέπει να κάνουμε 100% παραπάνω. Άρα, επομένως, δεν είναι θέμα ότι έχουμε μεγάλη προσφορά και μειώνεται ο αριθμός όσους είναι στην αιμοκάθαρση. Αυτό σημαίνει ότι τα δημογραφικά χαρακτηριστικά αυτών που μπαίνουν στην αιμοκάθαρση στην Ελλάδα είναι δυσμενέστερα σε σχέση με αυτούς που είναι σε άλλες χώρες, είτε η συνοσηρότητα αυτών που μπαίνουν στην αιμοκάθαρση είναι χειρότερη από αυτούς που είναι στην αιμοκάθαρση σε άλλες χώρες, είτε η ποιότητα όσο είναι στην αιμοκάθαρση στην Ελλάδα δεν είναι αυτή που είναι σε άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Κύριε και εδώ υπάρχει και κάτι άλλο. Να παρακαλέσω να κλείσετε, γιατί μπήκε και ο κύριος Παπαλόης ευτυχώς. Βεβαίως, ολοκληρώνουμε κάποια και στιγμή δεν θα προλάβει ο Υπουργός να μιλήσει. Για να δεσμευτεί κιόλας. Βεβαίως. Απολύτως. Κλείνω επομένως με ένα ακόμα στατιστικό στοιχείο. Είμαστε μια χώρα με 11 εκατομμύρια
πολίτες και έχει 145 μονάδες αιμοκάθαρσης. Και η Μεγάλη Βρετανία με 67 εκατομμύρια πολίτες έχει 78 μονάδες αιμοκάθαρσης. Και γιατί το λέω αυτό? Ότι πρέπει επιτέλους να δούμε και το θέμα της προσφοράς πέρα από τις μεταμοσχεύσεις, σε μια δεύτερη φάση, και τα ποιοτικά κριτήρια τα οποία θα πρέπει να θεσπιστούν σε επίπεδο μονάδων αιμοκάθαρσης. Για να τονίσω μερικά ακόμα στοιχεία τα οποία θα πρέπει να λάβει υπόψη του κ. Υπουργός, το 75% όσων είναι στην αιμοκάθαρση είναι άνεργοι, επομένως υπάρχουν και κοινωνικά δυσμενή χαρακτηριστικά για τους συμπατριώτες μας που είναι στην αιμοκάθαρση, και ο μέσος χρόνος αναμονής είναι 8,8 χρόνια, ενώ το 57% όσων είναι στην αιμοκάθαρση θα πεθάσουν μέσα στα πρώτα 4 χρόνια. Επομένως, η κατάσταση στη χώρα είναι δραματική. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο καταθέσαμε αυτό το πρόγραμμα για την αναβάθμιση της δωρεάς οργάνων και των μεταμοσχεύσεων, στο οποίο θα αναφερθεί τώρα ο κ. Παπαλόης. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Μόσιαλε. Κύριε Παπαλόη, καλώς ήρθατε. Η παράκληση θερμή είναι, επειδή δεν ξέραμε αν θα συμμετάσχετε και επειδή, όπως λένε και στα κανάλια από το πλατό με ειδοποιούν, 4 λεπτά σας δίνουν. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πολέτη. Μπορείτε να με ακούσετε? Ναι, βέβαια. Ευτυχώς πολύ καλά. Ωραία. Συγγνώμη, αλλά υπήρχε κάποιο σοβαρό πρόβλημα στη σύνδεση. Ναι. Αυτό που θα ήθελα να προσθέσω σε αυτά που είπε ο αγαπητός Ηλίας είναι πρώτα απ' όλα θερμές ευχαριστίες στο Ίδρυμα Ωνάση για την ανάθεση αυτής της μελέτης. Ήταν μεγάλη τιμή. Τα χαρακτηριστικά των προτάσεων τα οποία καταθέτουμε είναι τα εξής. Πρώτα απ' όλα είναι μια σοβαρή επιστημονική μελέτη. Δεν αποτελεί τις προσωπικές απόψεις, τις δικές μου ή του Ηλία, αλλά μια πολύ σοβαρή πανευρωπαϊκή επιστημονική μελέτη που, σας λέω από εμπειρία 30 ετών στον τομέα των μέσων στον ευρωπαϊκό και διεθνή χώρο, δεν υπάρχει άλλη παρόμοια σε διεθνές επίπεδο. Το δεύτερο χαρακτηριστικό των προτάσεων που καταθέτουμε είναι ότι καλύπτουν όλους τους τομείς που έχουν σχέση με τη δωρεά οργάνων και τις μεταμοσχεύσεις. Από τον τομέα της πρόληψης, όπως είπε ο αγαπητός καθηγητής ο κ. Μόσιαλος, μέχρι τον τομέα της ετοιμασίας των αρρώστων για τη λίστα αναμονής, για την προετοιμασία για τη μεταμόσχευση, τη μεταμοσχευτική παρακολούθηση, όλους τους που έχουν σχέση με την έρευνα, με την εκπαίδευση για τις μεταμοσχεύσεις, τους τομείς που έχουν σχέση με την αγωγή υγείας και την θεμελίωση εμπιστοσύνης στον τομέα των μεταμοσχεύσεων και φυσικά όλη την οργανωτική και νομοθετική υποδομή η οποία χρειάζεται για να τα στηρίξει. Το τρίτο στοιχείο είναι ότι οι προτάσεις αυτές είναι αλληλένδετες. Δηλαδή δεν μπορεί κανείς να πει ότι θα διαλέξουμε την πρώτη, την πέμπτη και τη 10η επειδή μας φαίνονται πιο σημαντικές. Είναι αλληλένδετες και η μία υποστηρίζει την άλλη και η εφαρμογή όλων θα οδηγήσει σε αποτελέσματα τα οποία μπορούν να αντέξουν στη δοκιμασία του χρόνου. Και τέλος, ότι οι προτάσεις διαμορφώθηκαν με τη συμμετοχή, ίσως για πρώτη φορά στη χώρα μας, όλων των φορέων, ανεξαρτήτως που άπτονται των μεταμοσχεύσεων και της δωρεάς οργάνων. Εάν με ρωτήσετε να πω σε μία πρόταση ποιο είναι το βασικό θέμα το οποίο αντιμετωπίσαμε στη μελέτη και το οποίο προσπαθούμε να λύσουμε, είναι ότι όλα αυτά τα χρόνια η δωρεά οργάνων και οι μεταμοσχεύσεις στη χώρα μας δεν είχαν οργανωθεί ποτέ ως ανεξάρτητες υπηρεσίες υγείας. Με το δικό του σχεδιασμό, χρηματοδότηση, προοπτική, ανθρώπινο δυναμικό και ούτω καθεξής. Ήταν πάντα μία παρένθεση μέσα σε κάποια άλλη κλινική μονάδα και βασιζόταν πάντα στις ηρωικές προσπάθειες ορισμένων συναδέλφων. Αυτό θα πρέπει για πάντα να σταματήσει. Και θα σας αναφέρω μόνο περιληπτικά, επειδή ο χρόνος δεν επιτρέπει, τους τομείς, τους άξονες αυτών των προτάσεων, οι οποίοι έχουν σχέση πρώτα απ' όλα με ένα πλαίσιο στήριξης πολύ ισχυρό, που απαιτεί συγκεκριμένες στοχευμένες νομοθετικές αλλαγές και μια μακροχρόνια στήριξη από την πολιτική ηγεσία του τόπου, αλλά και από όλους τους Ελληνίδες και από όλους τους Έλληνες. Η μεταμόσχευση και η δωρεά οργάνων είναι ένας χώρος περισσότερο από οικολογίας, που το κοινωνικό σύνολο πρέπει να είναι ο ισχυρότερος συνεταίρος. Και χωρίς αυτό δεν πρόκειται ποτέ να επιτύχουν. Ο δεύτερος άξονας αφορά την δημόσια υγεία, την μείωση των αναγκών, όπως είπε ο κ. Μόσιαλος, με έμφαση στην πρωτογενή, δευτερογενή και τριτογενή πρόληψη, αλλά και τη δημιουργία ενός κλίματος εμπιστοσύνης ανάμεσα στο κοινωνικό σύνολο, στο εθνικό σύστημα υγείας και στις υπηρεσίες δωρεάς οργάνων και μεταμοσχεύσεων. Από πλευράς δομών, προβλέπεται η ισχυροποίηση με όλους τους τρόπους που υπάρχουν του Εθνικού Οργανισμού Μεταμοσχεύσεων, ούτως ώστε να αναβαθμιστεί και να αποκτήσει δόντια για να μπορεί
να σχεδιάζει, να εφαρμόζει και να ακολουθεί την εφαρμογή εθνικής πολιτικής. Αυτό επίσης συνδυάζεται με στοχευμένες αλλαγές στις υποδομές των υπαρχόντων μεταμοσχευτικών κέντρων, επιπλέον του Ωνασίου, και με μια εθνική βάση δεδομένων, η οποία είναι απολύτως αναγκαία για το σχεδιασμό για το μέλλον. Κύριε Παπαλόη, μας διακόπτουνε. Θα έχετε το χρόνο τους επόμενους μήνες να μιλήσετε πολύ εκτενώς για όλα αυτά που έχετε εκπονήσει, τα πολύ σημαντικά. Ο κ. Παπαλόης, πέραν της θέσεώς του σαν καθηγητού χειρουργικής, διευθυντού προγράμματος μεταμοσχεύσεων κτλ., είναι και πρόεδρος, να σημειωθεί, της Ευρωπαϊκής Εταιρείας Μεταμοσχεύσεων, οπότε μεταφέρει πλούσια και διεθνή εμπειρία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να προχωρήσουμε στον Υπουργό, από τον οποίο περιμένουμε τα σχόλιά του για όλα αυτά τα οποία υπόθηκαν και προτάθηκαν διαβραχαίων. Ευχαριστώ, κύριε Μπολέτη. Θα είμαι σύντομος, γιατί έχουμε ξεπεράσει το χρόνο. Να πω μόνο ότι, το είπα και στην εισαγωγή που έκανα, ότι την περίοδο της πανδημίας προχωρήσαμε αρκετά πράγματα με απτά αποτελέσματα, τα οποία φαίνονται σε ό,τι αφορά τον τομέα των μεταμοσχεύσεων. Χαρακτηριστικά θα πω αυτό που είπε και ο Πρόεδρος, ότι με χρηματοδότηση του Ιδρύματος Ωνάση θα μπορέσουμε να έχουμε 7 συντονιστές σε μονάδες εντατικής θεραπείας άμεσα, έτσι ώστε να συντονίζουν τις μεταμοσχεύσεις, και αυτό θα γίνει υπό την καθοδήγηση του Εθνικού Οργανισμού Μεταμοσχεύσεων. Και είναι πολύ σημαντικό, γιατί ξέρετε, όλα τα χρόνια έχουμε συνηθίσει για τα πάντα να εκδίδονται υπουργικές αποφάσεις. Ο Εθνικός Οργανισμός Μεταμοσχεύσεων είναι ο αρμόδιος φορέας, αυτός πρέπει να το κάνει και πρέπει να ξεπεράσουμε επιτέλους γραφειοκρατικά εμπόδια. Να πω επίσης ότι στον χρόνο αυτό αδειοδοτήθηκε η επέκταση του προγράμματος μεταμοσχεύσεων νεφρού του Λαϊκού Νοσοκομείου σε συνεργασία με το Παιδιατρικό Νοσοκομείο, το Νοσοκομείο Παίδων Αγλαέ Κυριακού, και έτσι μέσα σε ένα χρόνο, μέσα στην πανδημία, είχαμε 12 παιδιατρικές μεταμοσχεύσεις, ενώ τα προηγούμενα 4 χρόνια είχαμε μόνο 6. Και άλλα πολλά, για να μην μακρηγορώ. Έχουμε ένα εθνικό σχέδιο, το οποίο, όπως είπε και ο κύριος Μόσχαλος, μας έχει παρουσιαστεί στην ηγεσία του Υπουργείου Υγείας και στην κυβέρνηση. Το περιμένουμε. Η δέσμευση δική μας είναι ότι θα το υλοποιήσουμε. Το περιμένουμε. Έχουμε ξεκινήσει την προεργασία σε ό,τι αφορά την νομοθέτηση αυτού του σχεδίου, και άλλωστε το ίδιο ζήτησε και ο Πρωθυπουργός κατά τα εγγένεια του Ωνασίου Μεταμοσχευτικού Κέντρου πριν λίγους μήνες, ότι χρειαζόμαστε αυτό το σχέδιο. Δεν χρειάζονται μόνο τακτοποιήσεις όπως κάναμε μέχρι σήμερα, αλλά ένα σχέδιο που πραγματικά θα ανοίξει ένα νέο κεφάλαιο για τον τομέα των μεταμοσχεύσεων στη χώρα μας. Ο κύριος Μόσχαλος έδωσε συντριπτικά νούμερα, έδωσε εντυπωσιακά νούμερα, και επειδή όλοι κρίνονται εκ του αποτελέσματος, πιστεύω ότι θα είμαστε σε θέση να έχουμε συγκεκριμένα αποτελέσματα το αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα στον τομέα των μεταμοσχεύσεων. Σας ευχαριστούμε, κύριε Υπουργέ. Είσαστε συγκεκριμένος. Μας έχετε πείσει με πολλούς τρόπους και πέραν όλων των άλλων, και με την απόλυτη αξιοπιστία σας να καλύψετε το χρόνο από τον οποίο ξεφύγαμε εμείς, περικόπτοντας το δικό σας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Παπαδημητρίου, τον κύριο Παπαθεοδωρίδη, τους κυρίους Μόσιαλο και Παπαλόη, όλους και για τη δουλειά που έχουν κάνει εκτός της παρουσίασης, και όλους όσους μας παρακολουθήσατε. Ευχαριστούμε πολύ.